Αν ερωτήσετε γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι μεταμφιέζονται και παίρνουν με μάσκες το πρόσωπο ενός τραγιού, κατσίκας, τραγιού, κέρατα και τέτοια πράγματα, που είναι βεβαίως γνωστότατον, οι ρίζες του καρναβαλιού είναι ειδωλολατρικές και μάλιστα βακχικής προελεύσεως, δηλαδή στη λατρεία του Διονύσου έγινε το αυτό. Αυτός ο Θεός, ο Διόνυσος, δεν είναι θεότης ντόπια, ελληνική, είναι φρυγική, εισήχθη ως λατρεία στην Ελλάδα. Κατώτερος Θεός της Μέθης, του αφροδισιασμού κλπ. Γιατί, ίσως δεν μην το ξέρατε αυτό, συναντούμε σε όλες τις παραδόσεις των λαών, όλων των φυλών, όλης της γης, τις θεότητες που λατρεύουν να είναι αυτού του τύπου, μια τραγίσια μορφή με κέρατα. Απλούστατα, διότι ο διάβολος ενεφανίζεται εις τους ανθρώπους με αυτήν την μορφή. Γι' αυτό βρίσκομαι σε όλες τις παραδόσεις των λαών, τις λατρευτικές τους παραδόσεις, αυτές τις δυσμορφές, τις άσχημες μορφές, γιατί είναι δαιμονικές. Τώρα, γιατί παίρνουν αυτήν την μορφή? Ο Θεός το επιτρέπει αυτό για να γίνεται φανερό ότι τέτοιες θεότητες δεν μπορούσαν να είναι από τον αληθινό Θεό. Γι' αυτό σας ξαναλέγω, έχουμε αυτήν την πανομοιότυπη φόρμα, θα έλεγα καλύτερα ένα αρχέτυπο, και το αρχέτυπο αυτό είναι στάνταρτ, σταθερό, και είναι ο διάβολος. Έτσι, σε αυτές τις εκδηλώσεις του καρναβαλιού έχουμε τις μεταμφιέσεις, που πολλές μορφές είναι τερατώδεις και μάλιστα με στυλ τραγιού.